Καλή σας ημέρα, ευχαριστούμε που είστε μαζί μας. Καλημέρα σε εσάς και στους ακροατές μας, να είστε καλά. Επιτάξεις, είδα βγάλατε και μια έτσι αρκετά σκληρή ανακοίνωση σαν Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος. Έπρεπε να γίνουν νωρίτερα, καλώς έγινε. Κοιτάξτε, εμείς το λέμε αυτό το ζήτημα από την πρώτη στιγμή, από το πρώτο κύμα της πανδημίας. Ότι θα πρέπει να υπάρχει ένας ενιαίος σχεδιασμός. Mm-hmm. Όπως αυτόν τον ενιαίο σχεδιασμό για την αντιμετώπιση των επιπτώσεων της πανδημίας, θα έπρεπε να ενταχθεί και ο ιδιωτικός τομέας μέσω της επίταξης. Και όταν μιλάμε για επίταξη, δεν μιλάμε για αποσημείωση των ιδιοκτητών των ιδιωτικών κλινικών και των ιδιωτικών νοσηλευτικών μονάδων. Μηδενική αποζημίωση, υπό την έννοια ότι θα υπάρξει κάποια διαφυγή κέρδους, ας το πω έτσι, εάν επιταχθούν πλήρως. Η παραμικρή αποζημίωση, ναι, δηλαδή. Εμείς λέμε για την παραμικρή αποζημίωση, γιατί όλο αυτό το διάστημα οι ιδιοκτήτες έχουν κερδίσει πάρα πολλά λεφτά. Από αυτή λοιπόν την άποψη, όταν καλεί τον εργαζόμενο να κάνει θυσίες, όταν κάποιος χάνει τη δουλειά του, δεν μπορεί ταυτόχρονα να διαπραγματεύεσαι με τους κλινικάρχες το πόσο θα αποζημιωθούν αυτοί για τις παροχές οι οποίες θα προσφέρουν. Mm-hmm. Και μάλιστα να αυξάνει σε μέσω πανδημίας την αποζημίωση και να την διπλασιάσει, όπως έγινε με τις ΜΕΘ. Mm-hmm. Αυτό αποτελεί πρόκληση, κατά τη γνώμη μας. Άρα λοιπόν έπρεπε να έχει ενταχθεί από την πρώτη στιγμή αυτή η διαδικασία. Αντίθετα, επιτράπηκε στις ιδιωτικές κλινικές να κάνουν. Απλώς, κύριε Καρθανασόπουλε, μου επιτρέπετε, η δαπάνη θα βαρύνει πάλι τον Έλληνα φορολογούμενο ούτως ή άλλως. Δηλαδή, οι λειτουργικές δαπάνες έτσι κι αλλιώς θα βαρύνουν. Mm-hmm. Οι λειτουργικές δαπάνες έτσι κι αλλιώς, δηλαδή, γιατί δεν θα πληρώνονται και το νοσηλευτικό προσωπικό των ιδιωτικών κλινικών θα πληρώνονται. Θα τις καλύπτει το κράτος. Όμως δεν θα δίνει τα πανοπρίκια στους ιδιοκτήτες των κλινικών. Αυτό είναι το ζήτημα το οποίο βάζαμε εμείς από την πρώτη στιγμή. Ένα δεύτερο, άμα υπήρχε αυτός ο ενιαίος σχεδιασμός, δεν θα υπήρξε αυτό το παζάρι, ποιες θα δοθούν, πόσα κρεβάτια θα δοθούν, πού θα δοθούν αυτά τα κρεβάτια και πώς θα γίνει. Τρίτο στοιχείο το οποίο βάζαμε εμείς από την πρώτη στιγμή, εκτός από την επίταξη των ιδιωτικών κλινικών, είναι το εξής ζήτημα. Είναι το ζήτημα ότι θα έπρεπε εδώ πέρα να γίνουν μαζικές προσλήψεις στη δημόσια υγεία. Να θωρακιστεί ο τομέας της δημοσίας. Αντίθετα, είδαμε ότι τις κυβερνητικές παλινοδίες όλο αυτό το διάστημα και επί της ουσίας αυτό το οποίο είχε μεγαλύτερη ανάγκη ήταν η πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας. Και το λέμε αυτό γιατί με αυτόν τον τρόπο, αν υπήρχε πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας και δούλευε ουσιαστικά, θα είχαν αποσυφορθεί τα νοσοκομεία από μικροπεριστατικά, τα οποία τα επιβαρύνουν ήδη τώρα. Και αυτά τα τρία βασικά ζητήματα ήταν εμείς τα οποία θέσαμε. Και πέρα από αυτά, το πώς θα θωρακίσει το δημόσιο τομέα της υγείας, το θέμα ήταν τι πρωτόκολλα υγειονομικά θα πρέπει να εφαρμοστούν και τι μέτρα θα πάρω. Γιατί είδαμε, για παράδειγμα, ότι το δεύτερο κύμα πανδημίας είχε σαφείς αιτίες. Και η σαφέστερη αιτία όλων αυτών ήταν τα πρωτόκολλα, τα οποία ήταν ελάστιχο. Λάστιχο πρωτόκολλο είχαμε για τον τουρισμό. Και το είπε πολύ καθαρό και ο ίδιος ο Υπουργός Τουρισμού, ότι αν είχαμε εφαρμόσει αυστηρά πρωτόκολλα θα ήταν μόνο 100.000 τουρίστες και όχι 4 εκατομμύρια που ήρθαν. Είχαμε ελάστιχο πρωτόκολλα σε μεγάλους επιχειρηματικούς ομίλους, σε μεγάλες επιχειρήσεις. Και είδαμε στη Βόρεια Ελλάδα, για παράδειγμα, πολλούς μεγάλους εργασιακούς χώρους να αποτελούν εστία μετάδοση και διάδοση της πανδημίας ευρύτερα, στην ευρύτερη περιοχή. Και το τρίτο στοιχείο ήταν τα μέσα μαζικής μεταφοράς και στην ουσία ο οποίος υπήρχε. Άρα λοιπόν είδαμε ότι η κυβέρνηση σπατάλησε όλο αυτό το χρονικό διάστημα, σπατάλησε τις θυσίες μέσω της ατομικής ευθύνης που έκανε ο λαός και η νεολαία μας, και αντί να πάρει μέτρα θωράκισης, άφησε το σύστημα θωράκιστο. Μάλιστα. Κύριε Καρθανασόπουλε, διαβάζω, να σας περάσω και ένα άλλο θέμα. Διαβάζουμε ενδιαφέρον ένα άρθρο του γραμματέα του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος, του κ. Δημήτρη Κουτσούμπα, στα Νέα σήμερα, για το Πολυτεχνείο, με τίτλο Όργιο Αυταρχισμού και Καταστολής. Αναφέρεται στα. Να πω και μια κουβέντα ακόμη, μην αφήσουμε τον τομέα της υγείας. Βεβαίως. Παρατηρούσα στον κρατικό προϋπολογισμό που χθες δόθηκε στη δημοσιότητα, τις δαπάνες τις οποίες προτίθεται η κυβέρνηση να δώσει για διάφορους τομείς. Και ένας από αυτούς είναι και η υγεία. Και φαίνεται στη σελίδα 91 της έκθεσης ότι οι δαπάνες της υγείας για του χρόνου μειώνονται κατά 500 εκατομμύρια ευρώ. Εν μέσω πανδημίας προβλέπει η κυβέρνηση θα μειώσει τις δαπάνες της υγείας του χρόνου κατά 500 εκατομμύρια. Όταν υπάρχουν αυτά τα προβλήματα, αφήνονται το πόσα χρήματα δίνονται από το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων για την υγεία. Μόνο 60 εκατομμύρια σε ένα σύνολο 7 δισεκατομμύριων του προγράμματος
Επενδύσεων. Δημοσίων επενδύσεων. Δημοσίων επενδύσεων, ακριβώς. Θα έχετε την ευκαιρία να το συζητήσετε και στη βέβαια, συζήτηση του στον προϋπολογισμό. Βέβαια, μπορούμε να πάμε παρακάτω στο επόμενο ερώτημα. Απλώς επειδή είδα το άρθρο του κ. Κουτσούμπα στα Νέα, με τίτλο Όργιο Αυταρχισμού και Καταστόλησης, επειδή έχουν περάσει κάποιες μέρες, έτσι έχουν λιγάκι πέσει και η θερμοκρασία σε αυτό το θέμα, ήθελα να ρωτήσω, τώρα βλέποντας από απόσταση κάποιων ημερών, μήπως το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος θα μπορούσε να έχει μείνει στη μία συμβολική διαμαρτυρία έξω από την Αμερικανική πρεσβεία και να μην διοργάνωνε και τη δεύτερη συγκέντρωση στα προπύλαια που υπήρξαν και τα επεισόδια? Προσέξτε, αυτό θα μπορούσε να ήταν μια συζήτηση που να έχει μια υπαρκτή βάση το λόγο, εφόσον η δεύτερη συγκέντρωση δεν τηρούσε τα πρωτόκολλα όπως και η πρώτη συγκέντρωση. Και στη δεύτερη συγκέντρωση είχαμε αυστηρή τήρηση των πρωτοκόλων και όλων των υποδείξεων των επιστημόνων. Άρα λοιπόν δεν υπήρχε κανείς απολύτως λόγος η αστυνομία με αυτόν τον τρόπο να επέμβει και να προσπαθήσει να διαλύσει τη συγκέντρωση με τη βία. Το λέμε αυτό γιατί ήταν συμβολική εκδήλωση, δεν θα διαρκούσε ώρα. Και μάλιστα στη συμφωνία την οποία έγινε ήταν ότι θα αποχωρήσουν και θα ολοκληρωθεί η συγκέντρωση και η αστυνομία επί της ουσίας, το δεύτερο κύμα βίας, ναι, ήταν ότι τη στιγμή που αποχωρούσαν οι συγκεντρωμένοι, τους πήρα από πίσω στο κατόπι. Δηλαδή είναι πρωτόγνωρο, και τότε έγινε και οι μαζικότερες συλλήψεις. Αυτά είναι πρωτόγνωρα ζητήματα. Γι' αυτό λέμε ότι με εκδικητικό τρόπο η κυβέρνηση προσπάθησε να διαλύσει τη συγκέντρωση. Και το λέμε αυτό γιατί είναι συμβολικό το θέμα. Και ο συμβολισμός που ήθελε να δείξει η κυβέρνηση είναι ότι θα πρέπει να ανασταλούν όλο αυτό το διάστημα οι αγωνιστικές κινητοποιήσεις των εργαζόμενων. Ναι, ενώ την ίδια ώρα η κυβέρνηση, και ολοκληρώνουμε αυτό, δεν αναστέλει την αντιλαϊκή πολιτική που εφαρμόζει. Δεν παίρνει μέτρα θωράκισης της δημόσιας υγείας, για παράδειγμα. Κύριε Καραθανασόπουλε, ερώτηση και μια πολύ σύντομη, σας παρακαλώ, πολύ απάντηση, γιατί βεβαίως πρέπει να πάμε σε διαφημίσεις. Πέραν της κριτικής που έχετε δεχτεί για την πορεία, είναι σαφές ότι τις τελευταίες ημέρες θα έλεγα ότι το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος βρίσκεται στην αιχμή του δόρατος της κριτικής και της στάσης απέναντι σε μια σειρά από αποφάσεις της κυβέρνησης. Κατόρθωσε μάλιστα, αυτό δεν αποτελεί μόνο κατόρθωμα του Κομμουνιστικού Κόμματος, αλλά εν πάση περιπτώσει στο πλαίσιο αυτό υπήρξε και μία σύγκληση σε συγκεκριμένα θέματα που αφορούν και το Πολυτεχνείο και την πανδημία και τις επιτάξεις και άλλων κομμάτων, όπως είναι η αξιωματική αντιπολίτευση, ο ΣΥΡΙΖΑ δηλαδή, το ΜέΡΑ25 κτλ. Θεωρείτε ότι αυτό που ορισμένοι αποκάλεσαν μέτωπο αυτών των ημερών μπορεί και στο μέλλον να δράσει ξανά, να λειτουργήσει? Είναι κάτι δηλαδή το οποίο προκαλεί μια αποκατάσταση της επικοινωνίας του Κομμουνιστικού Κόμματος με το ΣΥΡΙΖΑ και με άλλα κόμματα? Προσέξτε, το μέτωπο το οποίο εσείς λέτε ήταν απλά και μόνο η συλλογή υπογραφών κατά από ένα κοινό κείμενο. Αλήθεια. Το οποίο καταδίκαζε μια πράξη της κυβέρνησης. Ποια ήταν αυτή? Την απαγόρευση. Ακόμα και αυτό ξέρετε πάνω, βέβαια, ότι είχαμε δεκαετίες να το δούμε, έτσι. Βεβαίως, ήταν για αυτό το ζήτημα. Από εκεί πέρα σε όλα τα υπόλοιπα ζητήματα ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι σε σχέση με το κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης έχουμε πολύ μεγάλες διαφορές. Και στα ζητήματα για παράδειγμα της επίταξης του ιδιωτικού τομέα. Η κυβέρνηση και η αξιωματική αντιπολίτευση μιλάει και αυτή για αποζημίωση. Είναι μια μαϊμού επίταξη για παράδειγμα. Αλλά και σε άλλα ζητήματα. Και για το ίδιο το Πολυτεχνείο και το νόημά του. Όταν απουσιάζει ο ρόλος των Αμερικάνων και του ΝΑΤΟ από το ΝΑΤΟ και τη Χούντα και προσπαθεί να τους συσκοτήσει, είναι ακριβώς γιατί στις σημερινές συνθήκες και σε περίοδο έντασης της όξησης στην Ανατολική Μεσόγειο και στο Αιγαίο, προσπαθούν να συσκοτήσουν τα ανεπικίνδυνα. Άρα για να το βάλω έτσι, ήταν ad hoc. Ήταν ad hoc, η σύγκληση. Και να μην προτρέχουμε για άλλες. Ωραία, βγάλαμε και τίτλο. Μιλάτε για κοινωνικές σύγκλησεις. Βγάλαμε και τίτλο. Να είστε καλά, κύριε Καραθανασόπουλε. Καλημέρα. Καλημέρα, γεια σας.